Το μυστήριο και το ανεξήγητο πάντα έχουν ένα περίεργο τρόπο να αναδύονται και να οργιάζουν στο νου των ανθρώπων. Πάντα θα υπάρχει κάποιο μέρος ξεχασμένο ή καταδικασμένο στο περιθώριο που θα δίνει πρόσφορο έδαφος σε ανθρώπινες δραστηριότητες εκτός του νόμιμου κοινωνικού πλαισίου ή φήμες που μεταφέρονται από στόμα σε στόμα. Βρισκόμαστε σε μια τοποθεσία στους πρόποδες του Πεντελικού Όρους, στο κάποτε τριβείο Μουζάκι, όπου ήταν και το μεγαλύτερο στην ευρύτερη περιοχή κατά τη διάρκεια λατόμησης του Πεντελικού για το πολύτιμο μάρμαρό του. Δίπλα στα αναπομείνοντα κτίρια του τριβείου υπάρχουν και τα απομεινάρια της βίλας Μουζάκι. Μετά την εγκατάλειψη των εγκαταστάσεων του τριβείου αλλά και της βίλας, ξεκίνησε το πλιάτσικο και επήλθε η φυσιολογική φθορά, προκαλώντας την αποδόμηση, αλλάζοντας την όψη των κτιρίων. Η τοποθεσία του τριβείου και της βίλας δεν είναι πολύ μακριά από το αστικό περιβάλλον, αλλά σαν τοποθεσία εύκολα μπορεί κανείς να παρατηρήσει το συναίσθημα της απομόνωσης που δημιουργεί η μορφολογία του χώρου. Το τριβείο Μουζάκι δεν ήταν το μόνο κατά τα χρόνια εξαγωγής του μαρμάρου από το Πεντελικό Όρος. Υπήρχαν αρκετά τριβεία και λατομεία μέχρι την πάυση της λατόμησης στο Πεντελικό Όρος. Στην ημέρησια περιήγηση στο χώρο του τριβείου και της βίλας διαφαίνεται η σταδιακή κατάληψη του μέρους από τη φύση. Στους εσωτερικούς χώρους των ερειπωμένων κτηρίων και σε κάποια εξωτερικά σημεία που δεν φαίνονται με την πρώτη ματιά υπάρχουν και κάποια γκράφιτι περίτεχνα, όπου κάποια από αυτά παραπέμπουν σε συμβολισμούς που έχουν να κάνουν με την Αιγυπτιακή μυθολογία. Οι χώροι εσωτερικά μάλλον έχουν χρησιμοποιηθεί ή ακόμα χρησιμοποιούνται ως μέρη συνάντησης για παρέες, αλλά ίσως και για ομάδες που είχαν άγνωστους σκοπούς. Πέρα από το συναίσθημα της απομόνωσης και της ερείπωσης, υπάρχει και μια σκοτεινή άβρα που διέπει τον χώρο, ίσως αποτέλεσμα της εγκατάλειψης. Γενικώς τα πάντα προσδίδουν μια σκοτεινή ατμόσφαιρα, καθώς περιφερόμαστε στους χώρους του τριβείου και της βίλας και αρχίζουμε να κατανοούμε σύμφωνα και με τη σχετικά απομονωμένη θέση λόγω της τοποθεσίας την δημιουργία εικασιών και φημών για το μέρος. Ψάχνοντας το ιστορικό του χώρου, δεν βρήκαμε κάποιο συνταρακτικό γεγονός, μα ότι υπάρχει κάποια περίεργη ιστορία που να είναι αρκετή από μόνη της να διεγείρει την περιέργεια. Φαινομενικά δεν θα μπορούσε να είναι ένας χώρος όπου θα χρειαζόταν να εστιάσουμε την προσοχή μας, από ιστορικής απόψεως, με τα δεδομένα που προκύπτουν. Μην ξεχνάμε ότι η εναλλαγή χρήσης ενός χώρου και η εγκατάλειψη του βάσει των θεωριών γύρω από το πεδίο έρευνας των παραφυσικών φαινομένων αποτελεί ένα παράγοντα που χρειάζεται να λάβουμε υπόψη. Στο τριβείο και τη βίλα, το 1983, και αφού πλέον είχαν ερημωθεί εγκαταστάσεις, εγκαταστάθηκαν αθήγκανοι, όπου είχαν κοπάδια με πρόβατα. Μετέπειτα, 10 χρόνια μετά, το 1993, με το άνοιγμα των συνόρων με την Αλβανία και την εισδροή Αλβανών, χρησιμοποιήθηκε ο χώρος ως κατάλυμα. Μετά, το 1995, και αφού πάλι είχε εγκαταλειφθεί ο χώρος, χρησιμοποιήθηκε από ομάδες όπου διοργάνωναν αγώνες paintball και πιο πρόσφατα αγώνες airsoft. Όταν το 1998 είχε καεί η περιοχή από πυρκαγιά,
σταμάτησε η χρήση του χώρου από τις συγκεκριμένες ομάδες και πήραν τη θέση τους από συνεργεία κοπής ξυλίας για να σταυλίσουν μουλάρια όπου τα χρησιμοποιούσαν για μεταφορά. Μπορεί η εναλλαγή χρήσης ενός μέρους και η εγκατάλειψή του να δημιουργούν εκείνες τις προϋποθέσεις όπου καταστούν ένα μέρος στοιχειωμένο? Ή απλά η ανθρώπινη δραστηριότητα μετά την εγκατάλειψη, αλλά και ο τρόπος που προσεγγίζει ο επισκέπτης τον χώρο, επηρεαζόμενος από την κατάσταση των κτηρίων και της τοποθεσίας, να δημιουργεί την προδιάθεση ότι κάτι περίεργο, μη ορατό, συμβαίνει στο χώρο. Η ημερήσια έρευνα που πραγματοποιήσαμε μας έδωσε το έναυσμα ώστε να αποφασίσουμε να ερευνήσουμε το μέρος κατά τη διάρκεια της νύχτας, αφού εκδηλώθηκε ένα φαινόμενο, οπτικό και ηχητικό, κατά τη διάρκεια της ημέρας. Στο συγκεκριμένο σημείο και καθώς μετακινούμαστε από τα δεξιά της βίλας, εμφανίζεται μία άσπρη ανομαλία, όπου την ακολουθεί ένα ηχητικό φαινόμενο, όπως καταγράφηκε από τη βιντεοκάμερα. Να τονίσουμε ότι τίποτα από όσα καταγράφηκαν δεν έγινε αντιληπτό από τα μέλη της ομάδας μας. Από το κάτω αριστερό μέρος της οθόνης εμφανίζεται μία άσπρη στρογγυλή ανομαλία, όπου διαγράφει μία πορεία προς τα πάνω και πραγματοποιεί μία αναστροφή 180 μοιρών και χάνεται πάλι από το κάτω αριστερό μέρος της οθόνης. Παράλληλα με την εμφάνιση της συγκεκριμένης ανομαλίας, από το μικρόφωνο της κάμερας καταγράφεται και ένας ακαθόριστος ήχος σαν ψίθυρος. Ετοιμαζόμαστε για να πραγματοποιήσουμε τη βραδινή έρευνα στους χώρους του τριβείου και της βίλας. Η υγρασία στην τοποθεσία είναι σε πολύ υψηλά επίπεδα και η ορατότητα περιορισμένη. Η τοποθεσία, αν και κοντά σε αστικό περιβάλλον, κρίνεται επικίνδυνη λόγω της απομονωμένης θέσης της. Και όπως πάντα, έτσι και τώρα χρειάζεται να περιηγηθούμε στους χώρους της βίλας και του τριβείου για να διαπιστώσουμε ότι είμαστε μόνοι μας. Το πρώτο κτίριο που θα περιηγηθούμε βρίσκεται δεξιά στο χωματόδρομο που οδηγεί στα ρυπωμένα κτίρια. Σε αυτό το σημείο καταγράφεται από το μικρόφωνο του φορητού εγγραφέα ήχου ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου δεν καταγράφεται από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, από το φορητό εγγραφέα ήχου, καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, το οποίο δεν καταγράφεται από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας, όπου δίνει την εντύπωση ότι ακούγεται μια ακαθόριστη ανδρική ομιλία.
Συνεχίζουμε την πορεία μας κάνοντας περιήγηση στους χώρους των ερειπωμένων κτηρίων και πλέον οδεύουμε στα κτίρια όπου βρίσκονται πλησίον της βίλας. Η περιήγησή μας συνεχίζεται και συνεχίζουμε την πορεία μας προς το ερειπωμένο κτίσμα της βίλας. Βρισκόμαστε στα κάτω δωμάτια της βίλας, όπου καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου ομοιάζει ως ομιλία. Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο καταγράφηκε από το φορητό εγγραφέα ήχου, αλλά όχι από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Συνεχίζουμε την πορεία μας και αυτή τη φορά μετακινούμαστε προς τα κτίρια του Τριβίου, όπου θα πραγματοποιήσουμε και μία πρώτη συνεδρία EVP. Είναι κάποιος εδώ που θα ήθελε να μιλήσει σε αυτή εδώ τη συσκευή με το κόκκινο φωτάκι? Αυτό εδώ το μέρος είχε πάρει φωτιά. Είναι κάποιος εδώ, σε αυτό εδώ το χώρο? Σε αυτό το σημείο καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, λίγα δευτερόλεπτα μετά την ερώτηση που γίνεται.
Το συγκεκριμένο ηχητικό φαινόμενο δεν καταγράφηκε από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Είναι κάποιος εδώ, σε αυτό εδώ το χώρο? Παλιά εδώ με έναν Αθηγανή. Μετά από ερώτηση και λίγα δευτερόλεπτα μετά, καταγράφεται και πάλι ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου καταγράφεται και στο φορητό εγγραφέα ήχου, αλλά και στο μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Είναι κάποιος εδώ ο οποίος θα ήθελε να δηλώσει την παρουσία του χρησιμοποιώντας τις συσκευές μας? Μετά και από αυτή τη σύντομη συνεδρία EVP, συνεχίζουμε την περιήγησή μας και στα υπόλοιπα κτίρια του τριβείου. Η περιήγηση μας στα κτίρια της βίλας αλλά και του τριβείου έχει τελειώσει και αποφασίζουμε να μετακινηθούμε στους χώρους των κτισμάτων που βρίσκονται πλησίον της βίλας για να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία με Spirit Box. Είναι κάποιος εδώ? Ο Φίλεψε. Ο Φίλεψε. Ο Φίλεψε. Ο Φίλεψε. Όποιος είναι εδώ μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτή εδώ τη συσκευή και έτσι να μπορέσει να μιλήσει. Αυτή τη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Είναι κάποιος εδώ? Εσύ. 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 Ποιος άλλος? Το διάλειμμα. Ένα θέμα ισορροπή. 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 Αυτή εδώ τη συσκευή που κρατάω στα χέρια μου σας διευκολύνει? Αυτή η συσκευή σας ευκολύνει να μιλήσετε, ναι ή όχι?
Πώς είστε εδώ σε αριθμό? Μέσα σε ένα... Μέσα σε ένα... Μέσα σε ένα... Μέσα σε ένα... Πώς είστε σε αριθμό εδώ πέρα? Μπορεί να μας πείτε ένα αριθμό πώς είστε εδώ? Μετά και από αυτή τη συνεδρία ITC με Spirit Box, αποφασίζουμε να μετακινηθούμε στο κτίριο της βίλας, προκειμένου να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία EVP. Είναι κάποιος εδώ που θα θέλει να μιλήσει σε αυτή τη συσκευή με το κόκκινο φωτάκι? Αυτή η συσκευή καταγράφει ήχο. Παλιά εδώ είχε πιάσει φωτιά. Είχε καεί εδώ πέρα το μέρος. Το μάρμαρο το φέρνανε εδώ από το λατομείο της Σπηλιάς, που είναι πιο ψηλά από εδώ. Σε αυτό το σημείο καταγράφεται ένα ηχητικό φαινόμενο, όπου μοιάζει με ομιλία, το οποίο καταγράφεται μόνο από το φορητό εγγραφέα ήχου και όχι από το μικρόφωνο της υπέρυθρης κάμερας. Εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το σημείο που βρισκόμαστε, ήταν κάποτε η βίλα Μουζάκη. Ήτανε βίλα αυτό το κτίριο? Μετά τη συνεδρία EVP, αποφασίζουμε να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία με Spirit Box στον ίδιο χώρο. Θα πρέπει να σκόνται. Γειτονιάζει. Είναι κάποιος εδώ? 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 Γειτονιάζει. Είναι κάποιος εδώ? Εδώ ήταν η βίλα Μουζάκη. Εδώ φέρνα το μάρμαρο και το σπάγανε. Αποχωρούμε από το κτίριο της κάποτε βίλας και αποφασίζουμε να χωριστούμε. Ένα άτομο μόνο του θα περιηγηθεί στα κτίρια του τριβείου με μια υπέρυθρη κάμερα και ένα φορητό εγγραφέα ήχου, και ένα άτομο θα περιηγηθεί στα κτίσματα όπου βρίσκονται πλησίον της βίλας, τραβώντας φωτογραφίες, αλλά έχοντας και μια σταθερή κάμερα ευρύ φάσματος του φωτός, όπου θα καταγράφει εξωτερικά των κτισμάτων.
Μετά από μία ώρα όπου τα μέλη της ομάδος απομονώθηκαν, τίποτα το αξιοσημείωτο δεν συνέβη και σε καμία από τις φωτογραφίες που τραβήχτηκαν στα κτίρια πλησίων της βίλας δεν έδειξε κάτι αξιοπερίεργο. Αποφασίζουμε να προσηλώσουμε το ενδιαφέρον μας στο κτίριο του τριβίου, πραγματοποιώντας μία σύντομη συνεδρία ATC με Spirit Box, που βρίσκεται δίπλα από το χώρο που πραγματοποιήσαμε την πρώτη συνεδρία EVP της νυχτερινής έρευνας. Έχει γίνει εδώ κάτι άσχημο. Ναι. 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 Τι έχει γίνει? Τι είναι αυτό εδώ πέρα το πράγμα που θα αφήσει κάτι στο πάτωμα και φωτάει? Πώς λέγεται? Είπες φακός? Μετακινούμαστε πλέον στον τελευταίο χώρο, όπου θα δοκιμάσουμε την κάμερα τρισδιάστατης σάρωσης, πραγματοποιώντας μία συνεδρία EVP. Είναι κάποιος εδώ? Μπορεί να πάει εκεί στη γωνία και να εμφανιστεί στην οθόνη εδώ πέρα του υπολογιστή. Απλά πηγαίνοντας εκεί και εμφανίζοντας τον εαυτό του μπροστά σε αυτή τη συσκευή που είναι πάνω στο τρίποδο. Είναι κάποιος εδώ? Μπορεί να εμφανιστεί εκεί στη γωνία? Ήδη εδώ και αρκετή ώρα επικρατεί ηρεμία και δεν υπάρχει το παραμικρό συναίσθημα ότι μπορεί να υπάρχει κάτι περίεργο. Παρ' όλα αυτά, αποφασίζουμε να συνεχίσουμε τη συνεδρία, αλλά αυτή τη φορά χρησιμοποιώντας το Spirit Box. Μπορείς να μας δώσεις μια απάντηση, ένα ναι, ένα όχι, αν θες να εμφανιστείς μπροστά από αυτή τη σκηνή που δίνω με το δάχτυλό μου? Θα θέλεις να εμφανιστείς μπροστά σε αυτή εδώ τη συσκευή? Μετά και την έρευνα στον τελευταίο χώρο του τριβίου και της βίλας, αποφασίσαμε να περιηγηθούμε για λίγο στον χώρο, χωρίς να συμβαίνει κάτι αξιοπρόσεκτο, και έτσι αποφασίσαμε να αποχωρήσουμε, με την κόπωση να είναι εμφανής μετά την πολύ ωρή βραδινή έρευνα.
Προσπαθώντας να δοκιμάσουμε εφαρμόζοντας τις θεωρίες και τις απόψεις που αφορούν το πεδίο έρευνας του παραφυσικού, οδηγούμαστε σε μυστηριώδη μονοπάτια και περίεργα μέρη. Εκεί που οι άνθρωποι δεν ρίχνουν το βλέμμα τους και η πόλη τα κρύβει κάτω από το αστικό πέπλο της καθημερινότητας. Αυτή τη φορά η αναζήτησή μας οδηγεί μέσα στην πόλη.